Καλησπέρα. Ξεκινάμε ένα βίντεο. Σήμερα θα σας δείξω τη συλλογή μου από Mars System. Ξεκινάμε. Δείχνουμε το Alien 3 που είναι ένα πολύ ωραίο παιχνίδι, αλλά δυστυχώς δεν έχω βιντεαράκι. Μετά το Thunder Blade, ένα ωραίο παιχνίδι και αυτό, από τα πρώτα του Mars System. Καλό και αυτό. Ένα ωραίο παιχνίδι. Μετά το Grand Prix, αλλά φίλοι μου δεν ξέρω, έχει το βιβλιαράκι, είναι πλήρης, το κασετάκι, αλλά είναι λίγο σε κακή ψηλοκατάσταση, είναι λίγο κακή. Μετά έχουμε το Jamie Bond 2 Robocode, αλλά αυτό δεν είναι πλήρης, είναι σκέτο το κασετάκι, δυστυχώς, αλλά έχει το μπλιαράκι του μέσα. Αλλά ναι, όχι, λάθος, δεν έχει μπλιαράκι. Και πάμε στο επόμενο. Το Grand Prix Monaco, το οποίο είναι και αυτό ψιλοκαλή κατάσταση, αλλά έχει το μπλιαράκι, είναι πλήρης και ένα ωραίο παιχνίδι και αυτό, εντάξει. Μετά έχουμε το Cyber Shinobi και βγει μόνο για Mars System αυτό παλιά, στην παλιά εποχή, αλλά δεν έχει βιβλιαράκι δυστυχώς, είναι σκέτο και αυτό είναι ένα ωραίο παιχνιδάκι για Mars System τότε. Μετά πάμε Alex Kidd, το οποίο είναι πλήρης. Αυτό είναι το παιχνιδάκι. Έχει 4 πίστες. Όχι. Έχει 4 επίπεδα, μάλλον, δεν ξέρω. Φίλοι μου, κάτι τέτοια γράφει, ξέρω. Είναι ένα ωραίο παιχνιδάκι, το Shinobi Gold. Και βγει για τότε, Smart System. Μετά έχουμε το Cast of Illusion Mickey Mouse. Για να δω, που δεν είναι πλήρης. Είναι σκέτο το καστάκι, αλλά και αυτό ήταν ένα ωραίο παιχνιδάκι για όποιους αρέσουν τα Mickey Mouse, βέβαια. Το Ken Seiden, που δεν είναι πλήρης και αυτό δυστυχώς, αλλά ήταν ένα ωραίο παιχνίδι, γι' αυτό το πήρα. Και αυτό είχε καράτε, πολύ ωραίο, δεν είναι, εντάξει, μιλάμε τώρα. Ένα μέτριο παιχνίδι μάλλον, αλλά εντάξει, παίζονταν. Μετά το Prince of Persia που έχει βγει μέχρι και σήμερα σε όλες τις κονσόλες, που και αυτό ήταν, που θυμίζει πολύ 16-bit, άντε το πολύ 12-bit θυμίζει, που είναι πλήρης, αλλά ωραίο παιχνίδι. Πάμε στα επόμενα, φίλοι μου, τώρα. Γεια σας, επανερχόμαστε πάλι και έχουμε τώρα το Jungle Book, ένα ωραίο παιχνιδάκι και αυτό ήταν γαμώ τα παιχνίδια, φίλοι μου. Όπα, έφυγε το καστάκι, αλλά δεν πειράζει, αλλά ωραίο παιχνίδι. Μόνο την αφισούλα έχει, η αφίσα έχει ζουμί. Η αφισούλα είναι ωραία, ναι, μισό λεπτό, να σας δείξω και την αφίσα. Η Mars System ήταν τότε τα διαφημιστικά της εποχής. Ωραία, κοιτάξτε, κοίτα τι ωραία έχουμε. Ωραία η αφίσα, φίλοι μου. Ωραία. Καταλογάκι. Και εδώ δείχνει τις κονσόλες εκείνης της εποχής. Ένα ωραίο παιχνίδι. Πάμε παρακάτω. Μετά το Wolfenstein, το οποίο έχει βγει και στο Game Gear και είναι πλήρης.
Και όπως βλέπετε είναι ωραίο παιχνίδι. Ήταν ένα ωραίο παιχνίδι με τότε που είχε βγει, στην εποχή του. Μετά πάμε το Superman, ένα ωραίο παιχνίδι και αυτό. Αυτό δεν είναι πλήρης, είναι σκέτο το κασετάκι τώρα, αλλά ήταν ένα ωραίο παιχνίδι. Μετά έχουμε το Terminator που έχει βγει και στο Mega Drive και στο Mega CD. Ένα ωραίο παιχνίδι και εδώ ήταν, και εδώ ψιλοάξιζε στο Master System, δεν ήταν και τέλειο, αλλά ήταν καλό παιχνίδι. Αυτό δεν είναι πλήρης. Μετά έχουμε το Robocop versus Terminator. Αυτό είναι, και αυτό δεν είναι πλήρης, αλλά ήταν ωραίο παιχνιδάκι. Αυτό θυμίζει πολύ το Decabit, αν και δεν ήταν. Μετά πάμε στο Jurassic Park. Ένα ωραίο παιχνιδάκι. Ωραίο παιχνιδάκι, ναι. Ήταν ένα ωραίο παιχνίδι. Μαλακία έκανε. Donald Duck, The Lucky Dime Caper. Αυτό είναι πλήρης. Ένα ωραίο παιχνίδι και αυτό που θυμίζει, όχι, αυτό είναι σαν το Decabit νομίζω, αλλά ήταν ωραίο παιχνίδι. Και το Land of Illusion που είναι και αυτό ωραίο παιχνίδι, βλέπετε, που δεν έχει τίποτα αυτό, μόνο το κασετάκι δυστυχώς. Μετά ήταν ο Aladdin, του Mars System, αλλά αυτό είχε βγει και στο Mega Drive με πιο καλά γραφικά λάθος. Αυτά. Μετά πάμε στο Shadow Dancer, που και αυτό δεν είναι πλήρης, είναι μόνο το κασετάκι, φίλοι μου. Μετά Shinobi το πρώτο, που είχε βγει μόνο στο Mars System τότε, και μετά βγήκε στις υπόλοιπες κονσόλες της Sega. Μετά έχουμε το Spider-Man, ένα ωραίο παιχνιδάκι. Μετά πάμε στο Speed Trap, που ήταν με τον Coyote και το Roadrunner που είχε βγει τότε της Looney Tunes. Το είχαν βγάλει και στο Mars System και είναι πλήρη στόχο με το βιβλιαράκι του. Μετά έχουμε τον Ghostbuster που είχε βγει στο Mars System, που δεν είναι πλήρης δυστυχώς. Μετά έχουμε το Strider 2, που και αυτό βγήκε αργότερα στο Mega Drive με πιο καλά γραφικά βέβαια. Μετά τα τελευταία που έχω είναι το Street of Rage, που έχει βγει σε όλες τις κονσόλες μέχρι το Play 4, μέχρι και σήμερα στο Play 4. Κοιτάξτε φίλοι τι ωραίο που ήταν τότε, γαμάτο. Μετά έχουμε το Lion King, που και αυτό δεν είναι πλήρης. Κάποιο νόημα δεν έχει που τα ανοίγω.
Εντάξει, τι να κάνουμε. Λάει ο King. Μετά έχουμε το Sonic 1 που και αυτό βγήκε στην πορεία και στο Mega Drive και στις υπόλοιπες κονσόλες μέχρι και σήμερα. Δεν το έχω πλήρης δυστυχώς. Sonic 2 που βγήκε και αυτό αργότερα στο Mega Drive επίσης με πιο καλά γραφικά. Αυτό το έχω πλήρης. Ένα ωραίο παιχνίδι. Κοιτάξτε τι ωραίο που είναι. Sonic Chaos που είναι κάτι σαν το 3 ήταν αυτό, κάτι σαν spin-off. Δεν είναι το 3, αλλά ήταν και αυτό γάμο τα παιχνίδια και το έχω πλήρης. Ο παλάτος. Το έχουμε πλήρης με το βιβλιαράκι του. Γαμάτο. Μετά το Shadow of the Beast. Ένα ωραίο παιχνίδι. Μου θυμίζει το δεκάμπιτο μηχάνημα. Λένε τώρα ο κόσμος, αλλά δεν μοιάζει. Δεν μοιάζει πολύ με το δεκάμπιτο. Το βιβλιαράκι του. Το έχω πλήρης. Και να σας δείξω τα 3 σφραγισμένα που έχω παιχνίδια. Το Gang Fighter. Το Nuclear Criter, πώς το λένε, δεν το ξέρω. Το έχω σφραγισμένο. Και το Lemmings, συγγνώμη. Και το Lemmings και αυτό σφραγισμένο επίσης. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like και ένα subscribe από το Retro Gamer Chris. Πολλά φιλιά.